Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, και πάμε τώρα σε μια σημαντική πρωτοβουλία για τη στήριξη των νέων. 3 φοιτήτριες από τη Θεσσαλονίκη και τη Θράκη κέρδισαν υποτροφία στο πρόγραμμα που υποστηρίζεται από τη Γιάννα Αγγελοπούλου σε συνεργασία με το Ίδρυμα Κλίντον. Οι φοιτήτριες δημιούργησαν ένα καινοτόμο πρόγραμμα το οποίο εξοικειώνει τις γυναίκες με το διαδίκτυο αλλά και όλες τις σύγχρονες τεχνολογίες. 3 φοιτήτριες από τη Θεσσαλονίκη και τη Θράκη με το πρόγραμμά τους Code It Like a Girl πάλεψαν και κέρδισαν την πολύτιμη για τους φοιτητές υποτροφία. Η Γιάννα Αγγελοπούλου, σε συνεργασία με το Ίδρυμα Κλίντον, δίνει υποτροφίες κάθε χρόνο σε χαρισματικούς νέους και νέες από όλη την Ελλάδα. Το πρόγραμμα που έφτιαξαν οι 3 φοιτήτριες εξοικειώνει τις γυναίκες με τον προγραμματισμό και την τεχνολογία. Η πρώτη εθελόντρια για να μπει μέσα στην οργάνωση το coding είναι αυτό το girl εδώ πέρα. My way δηλαδή, όπου βεβαίως οι σχέσεις με τεχνολογία άρχισαν να διαφοροποιούνται από τη στιγμή που τα παιδιά μεγάλωσαν και σπούδαζαν όλα στο εξωτερικό. Ότι ήταν ο μόνος τρόπος για να επικοινωνήσω μαζί τους. Έπαιρνε η μεσογειακή μαμά τηλέφωνο, κλασικό τηλέφωνο. Στο τέλος έμαθα να γράφω email, να στέλνω μηνυματάκια, να κάλυψα το Skype. Η Γιάννα Αγγελοπούλου συναντήθηκε με τα παιδιά που κέρδισαν την υποτροφία. Τους αποκάλυψε μάλιστα ότι τώρα που γνωρίζει την τεχνολογία μπορεί και εκείνη να ανανουρίζει την εγγονή της που είναι στο εξωτερικό μέσω Skype. Να είναι δηλαδή αυτές που για παράδειγμα θα δημιουργήσουν το επόμενο Skype με το οποίο η Ελληνίδα μάνα θα πάρει το γιο της τηλέφωνο. Ή τη γιαγιά. Ναι. Που βλέπω και εγώ την εγγονή μου και της κάνω babysitting από Skype. Την αφήνει η μαμά της και της μιλάω και της τραγουδάω. Ναι. Δηλαδή αυτό θέλουμε να απασχολούνται στην τεχνολογία, όχι μόνο να μάθουν να τη χρησιμοποιούν. Σωστό. Η Αναστασία Σιάπκα είναι μία από τις φοιτήτριες που κέρδισαν φέτος την υποτροφία και βρέθηκε και στο τελικό του παγκόσμιου διαγωνισμού της Microsoft. Ονομάζομαι Αναστασία Σιάπκα και είμαι φοιτήτρια στο τμήμα νομικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Η Αναστασία είναι πραγματικά ένα πολύ όμορφο παράδειγμα. Της άρεσε πάρα πολύ η ιδέα να βοηθήσει άλλες γυναίκες να έρθουν σε επαφή με την τεχνολογία. Οπότε είναι πολύ χαρά που βλέπω αυτή την ιδέα της Αναστασίας να διακρίνεται σε τόσο υψηλό επίπεδο. Οι υποτροφίες που δίνει η κυρία Αγγελοπούλου παρέχονται σε νέους φοιτητές που θέλουν να υλοποιήσουν ένα πρόγραμμα το οποίο θα έχει θετικό αντίκτυπο για τη χώρα μας.